παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Θα παίξουμε live bot σκέτο και θα παίξουμε survival games. Θα παίξουμε με το hack σήμερα. Δεν θα βάλω πολλά hacks, θα βάλω μόνο το speed και για να βλέπουμε σε ποτέχους. Ωραία. Ένα μάτι θα παίξουμε γιατί δεν έχω και όρεξη. Είναι 12 η ώρα. Όπως σας είχα δείξει το προηγούμενο βίντεο να το κατεβάσετε. Ωραία, λοιπόν, πάμε στο live boat. Ωραία, λοιπόν, εδώ πέρα και πάμε να παίξουμε. Εμείς τρέχουμε γιατί βάζαμε το speed. Δεν το βάζω στο ένα γιατί με καταλαβαίνει και με κάνει back το server και είναι πολύ κακό να το πάτε αυτό. Αυτό είναι καλό. Περιμένουμε. Τι έκανες μαρχάμε? Έχω το μαλάκα. Αυτός είσαι. Μωρέ, έχουμε lag όλοι. Έτσι τους σκοτώνονται όλους. Εδώ. Και ένας μαλάκας βγαίνει και κυνηγάει τα μάτια. Και απλά τρέχουμε. Δεν ξέρω πώς θα βγει το βίντεο. Ακόμα μας κυνηγάει. Καλά, δεν μπορεί να μας πιάσει όμως. Έχουμε το hack. Συγγνώμη, γιατί μας παίρνει τη μηνύματα. Πού είναι? Ωραία. Πέρα τον αφήσουμε πολύ πίσω. Πάμε να πάρουμε ένα chest. Όπως βλέπετε, βλέπω και μέσα από τείχους. Ένα diamond, αυτό είναι καλό. Φοράμε και κεφαλιάς. Πάμε να σκοτώσουμε. Πάμε έτσι όλα. Ωραία. Γιόλο! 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 Λογικά αυτός έχει παλέψει με όλους. Πολύ λίγη ζωή. Οπότε εμείς θα πάμε. Εδώ έχουμε δύο μαλά. Στο καλό έχουμε μπει. Πεθάνω. Πάμε άλλο ένα. Γιατί δεν τα πήγαμε καλά στο πρώτο. Και κλείνει το βίντεο. Μακάρι να είναι νίκη αυτό. Το μισό το μόνο. Ωραία, εκεί πέρα είναι chest. Να κάνουμε team βασικά. Όχι, θα πεθάνουν όλοι. Σας είχα δείξει την προηγούμενη φορά
και να κατεβάσετε το hack. Κοιτάξτε το άμα θέλετε. Μην το έχετε κι εσείς. Νομίζω άρχισε τώρα πολεμάμε λογικά. Δεν πήθε πάνω μου ρε. Α, τώρα άρχισε. Πολεμάμε. Βλέπετε αυτόν εκεί. Πού πας ρε. Πού πας. Με σκότωσε. Καλά, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like. Subscribe αν δεν είναι subscribe. Και bye.